Πόσες ώρες θα το πηγαίνει και μαλάκα. Μαλάκα που ανέβασε. Φέρ' το εδώ ρε μαλάκα. Ας. Μαλακιά θα κάνεις, ας πας. Έτσι θα το βαρέσει. Όχι, έτσι θα βαράς. Έλα όπως θέλω να πάρε, φίλε. Και έτσι, τι σε νοιάζει. Σιγάρε δεν αμαρέ να μην πετύχετε. Λοιπόν, βαράω. Φύγε Παναγιώτη. Μαρίδα. Έλα. Φύγε βίντεο τραβάει. Έλα ρε. Άντε ρε μαλάκα να σας τώρα. Άντε ρε μαλάκα. Θα Παναγιώτης τώρα. Εσύ θα σπάσεις και το άλλο χέρι ρε μαλάκα. Και το άλλο χέρι σου γύρω στο αύριο. Βιτάλη κάνε. Αύριο στο γύψο θα πάει ο Παναγιώτης. Έλα πάμε. Πάμε επόμενος. Να σου φέρω μαξιλάρι ρε μαλάκα. Το πάλι πιο δύσκολα πάει ρε. Κάνει ελαστικότητα. Έλα σπάστε το να σας δω μαλάκι. Έτσι προσεγγίζε. Να του γίνει. Το αυτοκίνητο παρεμβολή και με το... Για πέτρα. Όχι να πετάξω πάνω. Δώσ' το πάλι. Έλα, επόμενος να δω, επόμενος. Έλα άλλος. Έλα ρε. Έλα φόρο πάρα. Είπα δεν σπάει. Α δεν σπάει. Άντε γιατί σπάσα μαλάκα. Έλα, κάνε άκρη, Παναγιώτη, κάνε άκρη. Έλα, να δω. Να δω, τι έγινε. Άχρια λεπτό να το Πάμε σε χέρι, Παναγιώτη δεν μπορεί. Έλα, πάμε Πάμε μαλάκα άλλος. αυτό το χέρι κάνε. Επόμενος. Πάρ' το στάθι που ήθελε και 100 ευρώ. Άντε ρε. Μαλάκα δεν πώς κάνει. Δεν είναι σταθερό καταρχήν, δεν παίζει το τέτοιο μέσα. Τι θες τώρα μαλάκα να είναι. Τι θες. Όχι πόδι. Μαλάκα Άρα τζάμι. Μαλάκα τέτοια δύναμη και δεν σπάει ρε μαλάκα. Τι με λες. Άρε, ο Αντώνη μας τα είπαν κι άλλοι. Μαλάκα, καταρχήν δες πως παίζει μαλάκα του τζάμι πλάκα κάνεις. Δεν είναι σταθερό. Δεν στραβώνει τα Έλα πόδια. φύγε τώρα, σπάμε τώρα. Κάτσε ρε μαλάκα. Φύγε λίγο πάνω. Βάλε μαλάκα. Βάλε μαλάκα κοίτα ρε. Να πάει πέτρα τώρα. Μάμα Κούνεν. Το γάμισα το χέρι. Μαλάκας. Τόσες Φορές χτυπήσαμε δεν σπάει. Λοιπόν, πέτρα. Όχι, οι μύτες για να ξαφανιστούν. Περίμενε, ξαναβγάλω το δεύτερο. Λοιπόν, πέτρα, κάτω, κοιτάξτε, κάτω. Να μην λένε μαλακίες. Πέτρα. Δώσε να βαρέσω εγώ. Απλά περίμενε, οι μύτες να ξαφανιστούν. Πρώτα χτύπα ελαφριά και μετά πιο δυνατά, ρε. Ελαφριά. Όπα, φτάνει, κάτσε. Δεν σπάει ρε. Λοιπόν, Δεν σπάει ρε μαλάκα τελικά, πάρτε τα αρχίδια μόλις σας τώρα, ένα εκατοστάρικο όλοι οι Ελλάδα. Πού ήταν εκατοστάρικο ρε μαλάκα, δεν βάλαμε εσύ. Περίμενε. Σιγά ρε μάνα, μην με σπάσεις καμιά. Μαλάκα θα σε γαμίσω ρε. Σταμάτα, φτάνει ρε μαλάκα. Και πανί έφυγε και ο Μαλάκα, με τι δύναμη το βαρούσε. Έλα, ανοίξτε πόρτα. Τι έγινε και η πόρτα σφίδωσε.